Νομίζω ότι περισσότερο από εμάς, ενώ και από τους τηλεθεατές, επειδή είσαι ένα πρόσωπο πάρα πολύ γνωστό, είχε γίνει γνωστή η πολύ μεγάλη απώλεια του συντρόφου σου. Του άντρα μου, Ναι. του σύζυγου μου. Ναι. Ναι, ήταν πολύ δύσκολο γιατί με το ξεκίνημα της σεζόν μάθαμε τον καρκίνο. Δεν είναι μόνο το αποτέλεσμα, είναι και όλη η πορεία προς αυτό. Είναι μια πορεία η οποία είναι πολύ δύσκολη. Μπαίνεις και για τον ασθενή πάνω απ' όλα, αλλά και για το φροντιστή. Ο οποίος φροντιστής μπορεί να είναι είτε η σύζυγος, είτε η κόρη, είτε οποιοδήποτε. Όποιο του κληρώσει μοίρα να είναι φροντιστής. Δεν είναι εύκολο πράγμα. Ο άντρας μου ήταν πολύ, δεν θα πω δυνατός, γιατί είναι λίγο. Ήταν κύριος. Ο άντρας μου ήταν κύριος πάντα και μέχρι το τέλος του ήταν κύριος και πρέπει να σου πω ότι μέχρι το τέλος ήθελε να μείνει για μας, όχι για αυτόν. Ο άντρας μου ό,τι έκανε και αυτό τον αγώνα που έκανε, το έκανε για μας. Ποτέ δεν τον ενδιέφερε. Πάντα αυτός δεν τον ενδιέφερε. Ήταν προτεραιότητά του, ήμασταν εμείς, οι κόρες του και εγώ. Εντάξει, όσοι τον έχουμε γνωρίσει και όσοι βρεθήκαμε κοντά του, στο χώρο του, στο περιβάλλον του, μιλάμε για έναν άνθρωπο ο οποίος ήταν πάρα πολύ αγαπητός, εξαιρετικά αγαπητός από όλους. Και όλοι απορούσαν πώς ήταν το συντέριασμα αυτό. Πώς έγινε το μεταξύ σας, Ρεσίλια μου, γιατί κάποια στιγμή, επειδή είμαστε όλοι στο χώρο, κάποια στιγμή ακούσαμε έτσι για τη σχέση κλπ. Ήσασταν πόσα χρόνια μαζί? 18. Θα κλείναμε 19 χρόνια τώρα. Εγώ έλεγα 1η Αυγούστου, ο νέος αυτός δέσπα. Εγώ τον νέο αυτό το γνώρισα όταν ήρθα διακοπές, δεν ήμουν εδώ.